Τώρα το Roblox το ξέρετε όλοι. Ναι, το Roblox είναι τώρα από τα πιο διάσημα παιχνίδια όλου του κόσμου. Και θα μιλήσουμε για την ιστορία του Roblox. Λοιπόν, πρώτον, το Roblox δημιουργήθηκε το 2006. Είναι πολύ παλιό, δεν το περίμενα καθόλου ότι είναι τόσο παλιό. Τώρα τελευταία, όλοι παίζουμε αυτό το παιχνίδι, το Still Brain Rot, Growing Garden, 99 Nights in the Forest. Ναι, αυτά τα τρία παιχνίδια έγιναν viral. Προσωπικά, εγώ παίζω μόνο Still Brain Rot στα events. Έχω καλά πράγματα. Δεν ασχολούμαι πολύ με Brain Rot, ξέρω καλά. Μου αρέσει το Growing Garden και το 99 Nights in the Forest, που είναι πολύ ωραίο. Αλλά έχει κάτι επικίνδυνα στο Roblox. Επικίνδυνα πράγματα εννοώ. Πρώτον, έχει comments. Ναι, ξέρω ότι έχει chat για να μιλάς με τους φίλους σου, αλλά αυτό είναι επικίνδυνο. Μπορεί μια μέρα, ας πούμε, να σου μιλήσει ένας άγνωστος και να σου γράψει που είναι η διεύθυνσή σου, σε ποια χώρα ζεις. Δεύτερον, μπορείς να πατήσεις πάνω κάποιου. Αυτό είναι συνηθισμένο. Ούτε εγώ δεν κατάλαβα το πράγμα του. Ξέρετε γιατί είναι επικίνδυνο? Επειδή κάποια πεντάχρονα μπορεί να κάνουν friend κάποιους αγνώστους και να πατήσουν πάνω τους αγνώστοι, ας πούμε σε private server, και εγώ δεν το έπαθα, ευτυχώς, επειδή δεν μου αρέσουν έτσι πράγματα. Τρίτον, το Still Brain Rot. Έχω να μιλήσω. Το Still Brain Rot σας αρέσει πάρα πολύ και εμένα μου αρέσει, αλλά άκουσα κάτι ανατριχιαστικό για το Still Brain Rot. Το Still Brain Rot θα διαγραφτεί. Γιατί θα διαγραφτεί, Alex Gamer 15CY? Επειδή τώρα τελευταία έφυγε ο Tung Tung Sahur, επειδή έφαγε copyright. Έφυγε ο TT Sahur και θα φεύγουν σιγά σιγά Brain Rots. Εντάξει. Άκουσα ότι θα διαγραφτεί το Still Brain Rot. Εγώ προσωπικά δεν έχω πρόβλημα άμα διαγραφτεί ή όχι. Απλά για την υγεία μου. Τέλος πάντων. Τέταρτον, τα πεντάχρονα. Τα πεντάχρονα τώρα, όσοι είστε 5 χρονών, ας πούμε, και παίζετε Roblox, μην κάνετε friend αγνώστους. Το λέω για τους μεγάλους και για τους γονείς και όλους σας. Μην κάνετε ποτέ friend αγνώστους. Μόνο φίλους σας. Και τελευταίο που έχω να πω, να κάνετε ένα like και subscribe στο κανάλι μου για να φτάσουμε 50 subscribers. Γεια!